Καλησπέρα σας. Ο Λάζαρος ο Ρήγος είμαι, εδώ στον Όλυμπο, στην τοποθεσία Ασπρόγες. Σήμερα είναι 5η 13 Αυγούστου του 2015 και βρισκόμαστε εδώ έτσι στα γρήγορα. Απόψε ήρθαμε, τώρα που έπεσε λίγο η ζέστη μεσημεριανή, με τον Αποστόλη τον Μπούλιο, το στενό φίλο και συνεργάτη, να κάνουμε κάτι σαν τάμα που το έχουμε καιρό εδώ, σχεδόν ένα χρόνο. Στο πλαίσιο του Lost Trail, του νέου αγώνα, η διαδρομή που περνάει από εδώ περίπου στο 6ο-7ο χιλιόμετρό της, συναντά ένα μεγάλο ξέφωτο, τις Ασπρόγες όπως λέγανε οι παλιότεροι, οι ντόπιοι εδώ οι λιτοχωρίτες, όπου χάνεται εντελώς. Είχαμε δώσει μια υπόσχεση στον εαυτό μας ότι όταν θα έρθει εκείνη η ώρα που ήρθε τώρα πια, θα φτιάξουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε, έτσι ώστε να υπάρχει ένα μονοπάτι πραγματικό. Έρχομαι ως εδώ στο ξεκίνημα του μονοπατιού μέσα από το δάσος, όπου είναι ένα κανονικό ίχνος, για να δείξω λίγο μέσα σε ένα 2ωρο περίπου δουλειάς τι έχουμε καταφέρει. Εδώ ουσιαστικά υπήρχε ένα αμυδρό ίχνος, ίσα που περνούσαν κάποιοι περπατώντας το παλιά. Εδώ μάλιστα βλέπουμε και κάποιες παλιές μπογιές που υπήρχαν στα δέντρα για να σηματοδοτούν αυτή τη διαδρομή. Εδώ καταφέραμε απόψε αυτό το πράγμα. Έχουμε έρθει στο πουθενά και σκάψαμε ό,τι περισσότερο μπορούσαμε. Εδώ λοιπόν μπορείτε να δείτε καλά πώς ακριβώς έχει σκαφτεί το χώμα και θα πάμε και πιο πέρα. Είναι μια απόσταση όλη περίπου γύρω στα 70-80 μέτρα όλο αυτό, αλλά έχει πάρα πολύ μπελά. Για να προχωρήσουμε λίγο. Για να καταλάβει κανείς πώς ήταν πριν αυτό το μέρος εδώ, θα προχωρήσω λίγο ακόμα στο σημείο όπου τελειώνει το σκάψιμο, γιατί ακόμα είμαστε στη φάση όπου δεν έχουμε φτάσει από τη μια άκρη στην άλλη σκάβοντας. Για να περάσουμε λίγο να δούμε. Λοιπόν, εδώ τώρα γράφουμε. Εδώ ο Αποστόλης σκάβει. Σκάβει τι? Το τίποτα. Εδώ δεν υπάρχει κάτι. Λοιπόν, να τι ακριβώς συμβαίνει. Εδώ που δεν υπήρχε μονοπάτι, αυτό το πράγμα είναι και σιγά σιγά ανοίγεται. Με πολύ κόπο. Ειδικά εδώ όπου η κλίση μεγαλώνει σε αυτή την τραβέρσα, σε αυτό το σημείο, έχω σκάψει λίγο εδώ. Είναι ακόμα χειρότερη η κατάσταση, γιατί πρέπει να εξομαλύνουμε την πλαγιά, να σπάσουμε τη γωνία της, όπου εδώ έχουμε κάνει τουλάχιστον 1 με 2 πιθαμές σκάψιμο, για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα πατάρι, ένα επίπεδο κομμάτι, όπως φαίνεται εδώ μπροστά, για να μπορεί κάποιος να περπατήσει αυτό το πράγμα. Άρα για να γίνει αυτό χρειάζεται όλη αυτή η δουλειά. Για να προχωρήσουμε λίγο μπροστά, εδώ που τελειώνει το μονοπάτι. Εδώ πάλι έχουμε ένα τίποτα. Αυτό εδώ δεν μπορεί να το πει κανένας μονοπάτι, μπορεί να το πει ίσως μια υποψία ίχνους που απλά σε οδηγεί ξανά μέσα στο δάσος, όπου πλέον αρχίζει και σχηματίζεται το μονοπάτι σιγά σιγά. Εδώ μέχρι εδώ θα φτάσω, δεν θα ακολουθήσω άλλο. Αυτή είναι η δουλειά που προσπαθούμε να τελειώσουμε απόψε. Έχουμε περίπου 1 ώρα και κάτι με φως μέχρι να σκοτεινιάσει. Κυκλοφορούν αμέτρητες μυριάδες νταβανόμυγες, οι οποίες είναι πολύ ενοχλητικές και δυσκολεύουν την προσπάθειά μας.
να σκάψουμε. Από τις Ασπρόγες λοιπόν, εδώ στον Όλυμπο, πάνω από τη χαράδρα του Ενιπέα στο προσήλιο μονοπάτι, με θέα τις μεγάλες κορυφές αλλά και τις υπόλοιπες. Καλό σας βράδυ.